Διακόπτουμε τη ροή του προγράμματος για να σας μεταδώσουμε μία έκτακτη είδηση. Ο δαιμόνιος ρεπόρτερ Βαγμάρ και οι συνεργάτες του, Άρης, Γιώργος, Σιδέρης, Φώτης και Χρήστος, παριστάνοντας τους ορειβάτες στα βουνά της Πίνδου, κάτω από δύσκολες καιρικές συνθήκες, έκαναν μυστική έρευνα για το σκάνδαλο ΠΚΠ. Ρε Μπάρμπα, αυτές οι Ferrari οι κατασκευμένες του αφεντικού είναι? Όχι, δικό μου είναι Ferrari. Γιατί τις θέλεις? Για να μαντρώνω τα ζωντανά. Έμπα, ποιος είναι? Έλα Μανολιό, ο Σύφης είμαι. Πάρε το χασάπι να πάρει το μάκι, να φτιάξει το πράγμα μου. Κοίτα θες να πεις, μωρέ. Κοίταξε δαντέ, εγώ είχα μια μάντρα 100 πρόβατα, και τούτα τα κακομοίρκα γεννήξαν εξάρμα. Τώρα έχω 700. Πες του Λεβέντη να φτιάξει το νούμερο για την επιδότηση. Καλά βρε Σύφη, κι που θα βοσκήξουνε τούτα τσοζά, αφού στην Κρήτη δεν έχουμε τόσες βοσκές. Το έχω ταυτοποιήσει εγώ με το φραπέ, να τα πάω στάγραφα. Κι πώς θα τα περάσεις εκιά, μωρέ. Με το τρένο, από τα Χανιά ως τα Λουπάτα. Έμπα, ποιος είναι? Ίντα κάνεις, βρε φραπέ, ο Μανούσος είμαι. Σε παρακαλώ, πάρε το μάκι να μου διορθώσει τον αριθμό της ελιάς, γιατί είχα 300 και αμολύσανε μοναχίτος άλλα 1500. Να τα κάμει δηλαδή 1800. Κίντε τα έχεις αυτά τις ελιές, βρε Μανούσο, στην Πίνδο. Ή στην Πίνδο, μωρέ. Πώς γινήκανε εκιά, τρελαθήκαμε, βγάλουν ελιές εκιά μωρέ? Ίντα μας λες. Ναι, είναι η ποικιλιά λεβεντοκόρμη και αντέχει τσικορφές. Οι παραπάνω συνομιλίες είναι προϊόντα μονταζιέρας και τις διαψεύδω κατηγορηματικά. Ποιος είδε βάρκα στο βουνό, στον Ολύμπο βαπόει, στα γραφά ελαιόδεντρα, μπανάνες στο ζαγόρι. Οι δαιμόνιοι ρεπόρτερ μας, λαμβάνοντας υπόψη και την ανάλυση του Προέδρου Εωδασκάν, Επιτροπή Διερεύνησης Σκανδάλων, απεφάνθησαν ότι δεν υπάρχει σκάνδαλο και ότι για όλα φταίει η τεχνητή λύση. Καληνύχτα σας.